Λεωνίδας Λάλος. Είσαι ο Λεωνίδας Λάλος που πρέπει να πας στον εκδοτικό να κάνεις την παρουσίαση στους επενδυτές. Νόμιζε ότι ήταν και πολύ άντρας. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα, ονειρευτικά το μάνα μου. Ξέρεις, χώρισα με τον Πέτρο. Δεν λες για άλλους εδώ. Δεν υπάρχει κανένας άλλος εκτός από εμάς το σπίτι. Τώρα όμως θα ανακαλύψει πώς είναι να είσαι γυναίκα. Θα μάθει τα πάντα από την αρχή. Ταξί χρειάζεται, Δεν χρειάζεται. Τα καταφέρνω και μόνη μου, δεν βλέπεις. Χρειάζεται ένας άντρας να είναι δίπλα σου. Να φέρετε, Αν αρχίσω να αγοράζω ρούχα, δεν είναι σαν να αποδέχομαι ότι έχω γίνει τελειωμένη γυναίκα. να αντιστέκεται, Τι κάνεις ρε εκεί πέρα, το λες και μακίξα, θα αρχίσω. να διεκδικεί, Ακού να τη σειρά μου, εγώ είμαι ο Λεωνίδας ο Λάλος. να προκαλεί. Δεν βλέπουμε μπάλα με γυναίκες. Α, ότι είμαι γυναίκα σε πείρασε. Ότι θα φάτε 4 μπαλάκια, αυτό τι σου λέει. Είναι να μην Αν είναι κάτι Λόλα, στέχνα το τύπο για το περιοδικό. λολαθεί. You understand? No honey, no money. Λόλα. Μα δεν είσαι κούκλος. Νέα unisex super κομμωδία. Έρχεται κάθε απόγευμα στο νέο πρόγραμμα του Αντένα.